ζητούσαμε είναι το αυτονόητο. Μετά από τη δουλειά την οποία παρέχουμε εξελίχθητα, σταθερά και υπεύθυνα όλα αυτά τα χρόνια, είναι το μοναδικό αγαθό το οποίο και αναφέρει το δικαίωμά μας να παίρνουμε το μισθό μας την ώρα μας. Τώρα, σαφώς, ίσως κάποιοι συλλογικά μετέχουν ότι μπορεί να είναι πολιτικά υποκινούμενη τάξη, γιατί εδώ θα πρέπει να είμαστε το σύνολο των συναδέλφων και είμαστε μόνο τρεις. Αυτό βέβαια μπορεί να ανατρέξει κανείς αν έχει λίγο συνείδηση, στο ότι σίγουρα υπάρχουν κάποιοι λόγοι που οι συνάδελφοι είναι εδώ απόψε. Θα πρέπει να είναι όλοι. Το πρόβλημα είναι κοινό και αφορά όλους μας. Αυτό μπορεί να το ερμηνεύσει διαφορετικά όπως θέλει ο καθένας. Οι λόγοι είναι διάφοροι. Σε άλλους μπορεί να είναι ο φόβος, τον οποίο θεωρώ ένα πολύ ανθρώπινο συναίσθημα, σε κάποιους άλλους όμως δεν είναι. Επίσης, θα ήθελα να πω ότι το γεγονός ότι έχουμε γίνει αορείς του χρόνου είναι αποτέλεσμα της δουλειάς μας, την οποία παρέχουμε στο Δήμο εδώ και 10 χρόνια, και του κοινωνικού έργου που παρέχουμε, αμοιβόμενοι, βοηθώντας πολλοί από εσάς, ακόμη και με 300 ευρώ το μήνα. Για πολλά χρόνια. Ευελπιστούσαμε λοιπόν, μετά από όλα αυτά τον αγώνα και την πορεία, να φτάσει η ώρα που μπορούμε να ζούμε ανθρώπινα. Εξαντλήσαμε όλα τα περιθώρια. Είχαμε επαφές και μαζί, κύριε Δήμαρχε, και με τον πρόεδρο του Συλλόγου, προβήκαμε σε επίσκεψη εργασίας, καταφέραμε τότε να πληρωθούμε. Απόφαση συνέλευση Ανδρακίδη Σοφία λέγομαι. Μεμονωμένα καταφύγαμε, γιατί δεν υπήρχε σύμπνοια μεταξύ μας σε προσωπικές συναντήσεις και μαζί σας και με τον κύριο Μαρίνη. Από τη στιγμή όμως που κοφεύατε και δεν παίρναμε μια υπεύθυνη απάντηση, οι ανάγκες μας τρέχανε. Εγώ δεν μπορούσα να πω στο παιδί μου ότι δεν έχω να του πάρω γάλα, ούτε στην τράπεζα η οποία πρέπει να πληρώσω και θα την πληρώσω στα 1,5 και 2 μήνες. Λοιπόν, το πιο εύκολο και το πιο απαράδεκτο είναι να χαρακτηρίζετε την κίνησή μας πολιτική. Είναι δικαίωμά σας να έχετε την άποψή σας. Εγώ αυτό που θέλω είναι μια λύση και να πληρώνουμε σαν άνθρωπος. Όπως πληρώνονται και όλοι οι υπόλοιποι. Οι μόνιμοι και παλιά ορίστου. Και να μου πείτε με ποιο κριτήριο παίρνετε αυτή την απόφαση. Εγώ να μείνω ληστική και εκείνη φαγωμένη. Και καλούς χρόνους. Όχι τώρα. Σήμερα. Βεβαίως κύριε Καραγιώτη. Μετά την παρέμβαση την οποία κάναμε, την οποία εγώ τη θεωρώ μεγάλη παλικαριά. Δεν είναι παρέμβαση δικιά σας. Ήταν παρέμβαση της Κορώτα. Πότε έγινε αυτή η παρέμβαση? Την ημέρα της συνέλευσης που είναι ένα μήνα. Αυτή η γενική συνέλευση όμως έγινε από την Κορώτα από τους ίδιους εργαζόμενους ενημερώθηκε, κύριε Δήμαρχε. Από μόνη της που να ξέρει τι συμβαίνει. Εγώ συζήτησα με την Κορώτα. Άλλο θέμα. Συζητήσατε εμείς, επειδή είχαμε και ένα με τον κύριο Κατηχανά μετά τη συνάντηση την οποία είχατε μαζί, μας είπε ότι η συγκεκριμένη ελληνική συνέλευση αφορούσε τα βαρέα αντικείμενα και παρεμπιπτόντως επειδή υπήρχαν κάποιοι πολιτικοί φύλακες και έθεσαν στους εκπροσώπους του συντονιστικού της ΠΕΟΤΑ το πρόβλημά τους, έγινε μια συνάντηση μαζί σας, την οποία όμως εμείς ήμασταν απόδοτοι γιατί δεν κληθήκαμε από κανένα. Δεν είναι υποχρεωτικά, δεν σας έγινε το οργανώσιο. Αυτό συζήτησα και έτσι να λύσω το πρόβλημα. Όλοι μαζί είναι οι εργαζόμενοι, δεν έχω άλλη. Όχι, δεν είπα εγώ. Εγώ αυτό να δει ότι μαζί είναι εργαζόμενοι. Δεν είπα εγώ. Εγώ δεν είναι το πρόβλημα. Να τελειώσει λίγο. Γιατί εγώ δεν είναι το πρόβλημα το δικό σας. Δεν είναι το πρόβλημα των δύο, αν ήταν παρόντες ή όχι. Έτσι, είναι το πρόβλημα των 40 ατόμων που η ΠΟΕΟΤΑ πρέπει να λυθεί. Αυτό κάνω. Κάνει ο κάμερα από τα συγχαρητήρια. Δεν κάνω συγχαρητήρια. Για όλους σας, απευθύνουμε συγχαρητήρια. Εγώ συζήτησα με την ΠΟΕΟΤΑ και είπα ότι μέχρι τέλος του Ιουλίου θα το λύσω. Τώρα, το τι έγινε, διάμεσα και τα λοιπά, γιατί αν κάποιος ενημέρωσε ότι πάει να το λύσει και στείλτε χαρτιά ή όχι, δεν με ενδιαφέρει ούτε. Ούτε τα 7 ευρώ, ούτε τα 8 ευρώ, ούτε τα 7. Εγώ έχω εδώ χαρτιά, δηλαδή 4 ευρώ με ημερήσια διάταξη. Και δεν έχω μέσα. Το 7 ευρώ και το 8 και το 5 και το 6 ήταν αργότερα. Τα χαρτιά ήταν αργότερα από ό,τι συμφώνησα με την ΠΟΕΟΤΑ. Εμένα το θέμα και έτσι συζήτησαν και έδωσαν